Έλα. Γρήγορα ρε! Είδες πως έκανα. Είδες πως έκανα. Η Μίρκα! Ξεκίνησα. Παίρνανε τα κάγελ. Και απέστει τον Αποστόλη. Έλα, μην το σκέφτεσαι. Θα μου δείξω εγώ λίγο πιο γωνία. Μαλάκα, θα πέσει αυτό. Έλα ρε φίλε. Μην το σκέφτεσαι. Μπράβο. Νάτος. Πάτσα από πιλωτήριο. Βλέπετε πόσο ψηλά είναι. Έλα βούτα. Αποστόλης από πιλωτήριο. Κοιτάξτε το ύψος. Βούτα γράφει κάμερα. Βούτα γράφει κάμερα. Ναι ρε μαλάκα 10 ώρες. Σαν καφούζι έσκασε μάλακας. Έλα και ορμήρ. Σαν αδελφή. Να κοιτάμε Όλους μαζί θα πάμε, όλους μας. Έλα να παίξουμε. Όχι, ο Αποστόλης θα κάνει και πάλι. Βουτήστε γρήγορα. Τις βουτιές που τράβατε, τις βουτιές. Φάντης ο Άης. Να πει. Πρώτος ο Ρουμπάτης. Όπως τον βλέπουμε εδώ πέρα. Δεν με βλέπω. Εδώ βουτάει πρώτος. Έφυγε. Εδώ για την Κωνσταντίνα ο... Την Κωνσταντίνα μωρό μου. Μαλάκα. Έλα βούτα. Γλίστρισε. Άραξε ρε, κοίτα που είμαι. Πάω λίγο πιο βάθια. Τι λέει αυτός. Ρε φλάκα φόντι, πού πας. Έλα. Ο Φάντης ο Άης. Αυτό το παιδί έχει βουτήξει από τη γέφυρα. Άμα θέλετε μπείτε στο ίντερνετ, στο YouTube να δείτε το βίντεο του. Βουτάει από τη γέφυρα το παιδί. Είναι τρομερό. Χαλαρά. Ερμύρης τώρα. Τεχνική Ερμύρ. Χέρια. Δεν βάζω καινούργιο. Ωραία. Ο Τόλης first try, ούτε το σκέφτεται. Όπως το βλέπουμε θα κάνει κεφάλι τώρα. Και εδώ το βίντεο τελειώνει. Εγώ είμαι ο κάμεραμάν εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Χαλαρά.